Διαστάσεις επιδημίας, κυρίες και κύριοι, έχει πάρει ο διαβήτης σε παγκόσμιο επίπεδο, όπως προκύπτει από πρόσφατες ιατρικές έρευνες. Η δραματική εξάπλωση του διαβήτη και η τρόποι αντιστροφής της αυξανόμενης αυτής τάσης αποτέλεσε το αντικείμενο συνέντευξης τύπου που πραγματοποιήθηκε σήμερα σε κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας. Ο διευθυντής του διαβητολογικού τμήματος του ιατρικού ψυχικού, κ. Αντώνης Λέπουρας, μας αναφέρει τους αποτελεσματικούς τρόπους πρόληψης και θεραπείας των επιπλοκών του διαβήτη. Χρειάζεται πρώτον έγκυρη διάγνωση, δηλαδή σωστό check-up από τον ειδικό. Χρειάζεται αλλαγή τρόπου ζωής, διακοπή καπνίσματος και σωματική άσκηση. Και βέβαια σωστή θεραπευτική αγωγή, που συνεπάγεται ότι έχουμε όλες τις εξετάσεις που χρειάζεται ο διαβητικός και θεραπεύουμε όχι μόνο το ζάχαρο, θεραπεύουμε όλους τους παράγοντες κινδύνου που προκαλούν τις επιπλοκές τους. Πόσο δαπανηρή ασθένεια είναι τελικά ο διαβήτης? Ο διαβήτης αποτελεί την πλέον δαπανηρή ασθένεια. Ο λόγος είναι ότι αποτελεί μια χρόνια πάθηση με ιδιαίτερες και πολύ σοβαρές επιπλοκές. Το Ιατρικό Κέντρο Ψυχικού δίνει όμως δυνατότητα στους ασθενείς με ζαχαρό διαβήτη με προγράμματα εξειδικευμένα, στοχευμένα στους συγκεκριμένους ασθενείς, τόσο για την πρόληψή τους όσο και για την περίθαλψή τους. Στην Ελλάδα, 1 εκατομμύριο συμπολίτες μας πάσχουν από διαβήτη. Πολύ υψηλός αριθμός για να αγνοηθεί από τους ιδιωτικούς ασφαλιστικούς φορείς ή από το δημόσιο ασφαλιστικό σύστημα.